Νίκος Παπανικολάου, κλινικός ψυχολόγος και συνεργάτης μας. Την καλησπέρα μου, Νίκο. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, ένα θέμα επίκαιρο, ένα θέμα που αφορά τη νέα γενιά, ένα θέμα που αφορά τους ενδυνάμει φοιτητές και μέλη της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, ψυχολογικές πρώτες βοήθειες για τις Πανελλήνιες. Επίκαιρο για τα τελευταία 40 χρόνια. Και ελπίζω να μην είναι επίκαιρο για πολλά χρόνια. Ούτως ή άλλως, κάθε χρόνο τέτοια μέρα το παρουσιάζουμε. Λέμε ότι απευχόμαστε τον επόμενο χρόνο να ισχύει αυτό. Ευχόμαστε τον επόμενο χρόνο γενικότερα τα παιδιά να είναι πολύ πιο ήρεμα. Γενικότερα, όπως λίγος πολύ ισχύει σε όλες τις χώρες. Αλλά ωστόσο, έχω την αίσθηση ότι είναι μια κατάσταση η οποία καλά κρατεί. Ένα πολύπλοκο δυστυχώς. Θέμα. Με πολλές προεκτάσεις. Με πολλές προεκτάσεις, το οποίο θέμα ούτως ή άλλως από εκεί και πέρα μπλέκεται η οικογένεια, μπλέκεται η ψυχοσύνθεση του ίδιου του εξεταζόμενου. Και νομίζω ότι δοκιμάζονται οι αντοχές γενικότερα ενός συστήματος, το οποίο γενικότερα του συστήματος είναι παροχημένο, θεωρώ. Παροχημένο προφανώς σύστημα, το οποίο ωστόσο λίγος πολύ καλά κρατεί. Δυστυχώς από εκεί πέρα καλά κρατεί ακόμα μέχρι σήμερα, θα έλεγα. Θα τα δούμε αναλυτικά. Έχει πολλές προεκτάσεις. Εμπλέκεται μέσα το οικογενειακό περιβάλλον, εμπλέκεται το φιλικό περιβάλλον του προσώπου που δίνει οι Πανελλήνιες. Ακριβώς. Ένα σύνθετο θέμα και αυτός ο μονόδρομος, η λέξη μονόδρομος που χρησιμοποιούμε συχνά πυκνά, αναφορικά ότι είναι μονόδρομος, πρέπει να πετύχει πανελλαδικές και δεν υπάρχει άλλη διέξοδο. Το 2023, όπου μονόδρομοι δεν υπάρχουν ούτως ή άλλως και υπάρχουν ούτως ή άλλως πάρα πολλά πλάνα σπουδών. Μπορείς από μια σχολή στη συνέχεια με κάποιο άλλο πλάνο σπουδών, με κάποιο άλλο μεταπτυχιακό να βρεθεί σε κάποια σχολή της αρεσκίας σου, αυτή που αρχικά ήθελες. Λίγος πολύ υπάρχουν πολλές επιλογές και αυτό νομίζω ότι είναι μια κατάκτηση της εποχής πλέον. Λοιπόν, να τα βάλουμε σε μια σειρά. Να τα βάλουμε σε μια σειρά και να μιλήσουμε προφανώς για το άγχος, το οποίο θα σου έλεγα ότι το μικρό άγχος, το λίγο άγχος είναι και καλοδεχούμενο το μέτριο άγχος, δεδομένου ότι είναι και αποτελεσματικό, έτσι, ούτως ή άλλως από εκεί και πέρα. Και έχουμε και κορύφωση της απόδοσης. Ας δούμε ωστόσο ποιοι είναι οι παράγοντες οι οποίοι λίγος πολύ αγχώνουν. Προσπάθησα έτσι να τους σταχυολογήσω σε ένα σημείο. Το πρώτο είναι το συλλογικό αποθυμένο του Έλληνα, διαμόρφωση σε κάποιο ΑΕΗ ή ΤΕΗ, το οποίο υπήρχε παλιότερα, πλέον είναι όλα ΑΕΗ από εκεί και πέρα. Γιατρός και θα σου έλεγα γιατρός, δικηγόρος, ούτως ή άλλως χαρακτηριστικά θυμάμαι ότι σε κάποια, έτσι, στην επαρχία της περιοχής όπου γεννήθηκα, όταν κάποιος περνούσε στο πανεπιστήμιο, του έλεγαν άντε και καλός δικηγόρος ή άντε και καλός γιατρός. Ουσιαστικά αυτά τα δύο υπήρχαν τότε μόνο. Δυστυχώς ακόμα παραμένει συλλογικό υποσυνείδητο του αποθυμένο του Έλληνα. Από εκεί και πέρα, το δεύτερο έχει να κάνει με την κοινωνική καταξίωση. Ξέρεις, η κοινωνική καταξίωση δυστυχώς ακόμα σημαίνει στην παιδοκεντρική ελληνική κοινωνία ένα παιδί το οποίο καταξιώνεται, παίρνει πτυχίο, ένα παιδί το οποίο γενικότερα πετυχαίνει σε κάποια σχολή η οποία είναι πρώτης ζήτησης, πρώτης επιλογής, καταξιώνεται το ίδιο, καταξιώνεται η οικογένεια, άρα λοιπόν υπάρχει κοινωνική καταξίωση γενικότερα. Θα σου έλεγα ότι μέσω του παιδιού μου, ως ένα σημείο, καταξιώνομαι και εγώ. Δυστυχώς ακόμα αυτό υπάρχει. Το τρίτο χαρακτηριστικό είναι η κριτική φίλων και συγγενών. Ξέρεις, που υπάρχει δυστυχώς, αναλογίζομαι. Απέτυχε, δεν πέρασε. Πέτυχε, δεν πέρασε. Απέτυχε, έγραψε καλύτερα από εσένα. Δεν έγραψε καλύτερα από εσένα. Έγραψε χειρότερα από εσένα. Δυστυχώς, την ανταγωνιστική κοινωνία, την ελληνική ανταγωνιστική κοινωνία την οποία ζούμε, πολλές φορές τονώνεται με την επιτυχία το αυτοσυναίσθημα τόσο των γονέων όσο και των παιδιών. Από εκεί και πέρα οι ανακοινώσεις στα social media, όπου βρίθουν από ένα σημείο και μετά, το βλέπουμε, όπου υπάρχουν ευτυχισμένοι έφηβοι, χαρούμενοι γονείς οι οποίοι ποζάρουν, το παιδί πέτυχε τόσο, όλοι χαρούμενοι, προφανώς αυτοί οι οποίοι δεν περνούν ή αυτοί οι οποίοι δεν πετυχαίνουν τα τόσα ψηλά αποτελέσματα δεν βρίσκονται σε αυτή την κατηγορία. Και από εκεί και πέρα, παλιότερα υπήρχαν και οι πηχαίοι τίτλοι στις εφημερίδες και γενικότεροι διάφοροι σύλλογοι. Ευτυχώς υπάρχουν τα προσωπικά δεδομένα πλέον, τα οποία ούτως ή άλλως λίγος πολύ έχουμε αποφύγει τον τελευταίο, θα σου έλεγα, παράγοντα. Σωστά. Αλλά ωστόσο, νομίζω ότι υπάρχουν ακόμα πηχαίοι τίτλοι, οι οποίοι ωστόσο δεν εστιάζουν την προσοχή σε κάποιο συγκεκριμένο άτομο. Προχωρούμε στον επόμενο πίνακα. Τι αποφεύγω, τι να αποφύγει ο εξεταζόμενος. Τι να αποφύγω εγώ ο ίδιος. Το άτομο του περιβάλλοντος του, έτσι. Το μην αγχώνεσαι, ξέρεις. Ακούγεται πάρα πολύ άχρηστο, κοινότυπο, μην αγχώνεσαι. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αγχωμένος, ένας άνθρωπος ο οποίος το ίδιο το σύστημα τον βοηθάει ακριβώς να είναι αγχωμένο. Και του λέμε, μη στεναχωριέσαι. Είναι δυνατόν ποτέ, είναι πρακτικώς αδύνατον. Αυτό το οποίο καταλαβαίνει αυτός ο άνθρωπος που του λέμε, μην αγχώνεσαι, είναι το πόσο αγχωμένος είναι. Άρα λοιπόν με κάποιο τρόπο πρέπει να το αποφεύγουμε. Να μην το λέμε ακριβώς. Επιβεβαιώνουμε αυτό που νιώθουμε. Θα λέγαμε καλύτερα το πήγαινε μια βόλτα, ειδικά τώρα που είμαστε στο παραένα των Πανελληνίων Εξετάσεων. Όπως επίσης το μίλαμε κάποιο φίλο σου, εντός αγωγικών κάποιο κολλητό σου, εντός αγωγικών. Όπως επίσης και σε τρεις εβδομάδες σε περιμένουν ίσως τα καλύτερα κάποιες διακοπές τις οποίες πρόκειται να πας. Το δεύτερο είναι τα επίθετα, τα οποία υπάρχουν ακόμα μέχρι σήμερα σε εντάσεις, όπως για παράδειγμα το ανάξιος. Από εκεί και πέρα, τα οποία επίθετα τη συγκεκριμένη φάση, ειδικά σε εντάσεις στο οικογενειακό περιβάλλον, καταρακώνουν την ψυχολογία και δυναμητίζουν την καλή σχέση μεταξύ των γονέων και των παιδιών. Καλή σχέση που πρέπει να υπάρχει σε αυτή τη φάση,
ούτως ώστε να έχουμε το μέγιστο καλύτερο αποτέλεσμα. Η αντίστροφη μέτρηση, ξέρεις, αντίστροφη μέτρηση, η οποία ούτως ή άλλως ανεβάζει το στρες, έχεις ακόμα 24 ώρες, έχεις ακόμα 20 ώρες, 20 ώρες γράφεις, σε μια μέρα γράφεις, τι κάνεις σήμερα, δεν πρέπει να είσαι έξω. Το επόμενο είναι τις συμβουλές οι οποίες υπάρχουν, μάλλον προκαλούν ένταση οι συμβουλές σε μια ήδη τεταμένη ατμόσφαιρα η οποία υπάρχει. Το επόμενο είναι τις προβολές, δηλαδή το να προβάλλω εγώ δικά μου συναισθήματα στο παιδί, είτε με τη θετική του πλευρά, του στυλ θα με κάνεις περήφανο, είτε με την αρνητική πλευρά θα με ντροπιάσει στην περίπτωση κατά την οποία δεν κάνεις κάτι. Σωστό. Αυτό που πρέπει να κάνεις. Το επόμενο προφανές είναι το πρώτο πληθυντικό. Δηλαδή δίνουμε, γράφουμε, διαβάζουμε. Δίνει, γράφει, διαβάζει, το έχουμε πει, χιλιοϊπωμένη φράση, αλλά ωστόσο πάντα ισχύει αυτό στην παιδοκεντρική, όπως έλεγα προηγουμένως, ελληνική οικογένεια. Δεν υπάρχει το δίνουμε. Το επόμενο προφανώς είναι, προχωρούμε στον επόμενο πίνακα, είναι το να μην αυξάνουμε τις εντάσεις. Τις εντάσεις οι οποίες υπάρχουν μεταξύ ημών και των παιδιών, για παράδειγμα, οι οποίες προφανώς υπάρχουν, καραδοκούν και είναι σε μια ήδη τεταμένη ατμόσφαιρα και οι εντάσεις οι οποίες υπάρχουν μεταξύ των ατόμων της οικογένειας. Τις συγκρίσεις, ξέρεις, της οικογένειας. Ο Γιώργος, για παράδειγμα, έβαλε ιδιαίτερο σήμερα σε σχέση με σένα που δεν έκανες τίποτα παρά πήγες για μπάλα παραμονή εξετάσεων. Κάτι το οποίο το έχουμε ακούσει ίσως πολλές φορές. Από εκεί και πέρα τις αναφορές στο παρελθόν. Ξέρεις, όταν έδινα εγώ δεν κοιμόμουν, εσύ κοιμάσαι το μεσημέρι, γιατί κοιμάσαι. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε επίσης πάρα πολλές φορές. Το επόμενο είναι το αίσθημα ενοχής. Ξέρεις, εγώ δεν αγόρασα φέτος παπούτσια καθόλου για σένα, για να σου πληρώνω τα ιδιαίτερα και εσύ δεν κάνεις τίποτα περισσότερο παρά δεν διαβάζεις. Καταστάσεις τις οποίες και πάλι τις ακούμε, αυτά προφανώς και πρέπει να αποφεύγονται. Δεν υποτιμάμε το εγχείρημα. Δηλαδή, για παράδειγμα, όλα είναι εύκολα για σένα, είσαι διαβασμένος. Δεν προσπαθούμε δηλαδή να το υποτιμήσουμε όλο αυτό. Και προφανώς όχι στις δυσίωνες εξιστορήσεις. Δηλαδή, ξέρεις, ο Μιχάλης, πέρσι, ο οποίος πήγε να δώσει, έπαθε blackout και δεν έγραψε τίποτα. Νομίζω ότι με κάποιο τρόπο δεν πρέπει να περιγράφουμε όσο το δυνατόν περισσότερο αυτές τις δυσίωνες εξιστορήσεις. Περνούμε στον επόμενο πίνακα, όπου έχει να κάνει με το τι βοηθάει προφανώς, το ενδιαφέρον με ήπιο τρόπο. Ρωτάμε δηλαδή τι σε αγχώνει περισσότερο, είμαστε δίπλα του, είναι χαρακτηριστικό, δεν είμαστε ποτέ μπροστά του, δεν δίνουμε όπως έλεγα εξετάσεις, δίνει εξετάσεις. Εκφράζω την ενσυναίσθηση, άρα κατανοώ, καταλαβαίνω, νιώθω, νοιάζομαι με κάποιο τρόπο και εκφράζω την ενσυναίσθησή μου, δηλαδή καταλαβαίνω το τι περνά σε αυτή τη φάση. Και προφανώς μιλώ με μέτρο πάντα για τα άγχη τα οποία είχα και εγώ. Δηλαδή και εγώ όταν πέρασα από αυτή τη φάση που είσαι εσύ ήμουν αγχωμένος, προφανώς. Απλά από εκεί και πέρα προσπάθησα ως ένα σημείο να το διαχειριστώ, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να μπορέσει να το διαχειριστείς και εσύ. Περνούμε στον επόμενο πίνακα. Επιβραβεύω προφανώς την προσπάθεια με μέτρο, όπου κατανοώ δηλαδή τις δυσκολίες τις οποίες έχεις μέχρι σήμερα. Η αποτυχία δεν σε απαξιώνει, δεν σε απαξιώνει στα μάτια μου. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι αν αποτύχεις με κάποιο τρόπο θα απαξιωθείς στα μάτια μου. Οι εξετάσεις είναι ένα σκαλοπάτι και τίποτα περισσότερο. Δεν είναι ο αγώνας, είναι ένα σκαλοπάτι, ίσως το πρώτο σκαλοπάτι σε έναν αγώνα ο οποίος μόλις ξεκινάει. Και προφανώς μια κοινότυπη, χιλιοϊπωμένη φράση, το όλα θα πάνε καλά, την οποία πρέπει να τη λέμε, θα το επαναλάβουμε και σε αυτή τη φάση, μακριά από κινδυνολογίες όπως λέγαμε προηγουμένως. Προχωρούμε στον επόμενο πίνακα, όπου λέμε συμπεριφορές της οικογένειας. Προφανώς δεν αλλάζει η καθημερινότητα της οικογένειας. Δηλαδή, ό,τι κάναμε, κάνουμε. Δεν σημαίνει βέβαια ότι κάναμε μέχρι πρώτη ενός πάρτι και πρέπει να κάνουμε και τις τελευταίες τώρα μέρες πάρτι κάθε μέρα σαν οικογένεια. Όχι, αλλά, πέρα. Κάποιες, αλλά με κάποιο βόλτες, τρόπο ακριβώς βόλτες. Συνεχίζουμε, δεν κόβονται απότομα. Δεν κόβονται απότομα. Δηλαδή, θεωρούμε ότι είναι μια φυσιολογική κατάσταση και το ίδιο το παιδί βιώνει ότι οι εξετάσεις τις οποίες δίνει είναι μια φυσιολογική κατάσταση, άρα λοιπόν δεν αγχώνεται περισσότερο. Το επόμενο είναι ότι όχι στον, δεν δίνουμε εξετάσεις, όχι στον πρώτο πληθυντικό, αλλά δίνει εξετάσεις δηλαδή. Είναι χαρακτηριστικό αυτό το οποίο λέμε και δεν συνοστιζόμαστε έξω από τα εξεταστικά κέντρα. Πράγμα το οποίο το βλέπαμε, αυτό είναι το αδυνατό. Βλέπουμε και δυστυχώς θα το βλέπουμε. Ξέρεις, ο καλύτερος τόπος για ρεπορτάζ μετά από μάθημα πανελλαδικών για εμάς δημοσιογράφους είναι η πόρτα του σχολείου. Εννοείται πόρτα. Και υπάρχουν και πολύ ωραία βίντεο στα οποία έχουν γίνει και viral από διάφορους εξεταζόμενους οι οποίοι βγαίνουν. Ξέρεις, ή από διάφορους γονείς εξεταζόμενων, έτσι. 1997 αυτός ο γραφικός τότε νέος, ο οποίος βγήκε και είπε τι είχε πει τότε, τραγωδία, κάτι είχε πει. Ναι. Ο οποίος βέβαια απόπειτος του Χάρβαρντ ήταν. Ναι. Κατέληξε. Ναι. Ακριβώς. Και ο οποίος τον είδαμε στην κατάσταση που ήταν και στο πόσο αγχωμένος ήταν σε εκείνη εκεί τη φάση. Και θριάμβευσε, δηλαδή. Ξέρεις, ο συνωστισμός ξεκινάει από τις πρώτες τάξεις του δημοτικού σχολείου. Ήδη τα πρωτάκια όταν βρίσκονται μέσα, με κάποιο τρόπο οι γονείς ή κάποιοι γονείς, θα έλεγα, ότι είναι κρεμασμένοι στα κάγκελα. Αυτή λοιπόν η κατάσταση ξεκινάει ο συνωστισμός από εκεί και φτάνει, κορυφώνεται, θα σου έλεγα, όταν το παιδί δίνει τις πανελλαδικές εξετάσεις. Όπου θεωρώ ως ένα σημείο εγώ, ο γονέας, προφανώς αυτό δεν ισχύει και δεν είναι σωστό, θεωρώ ότι οφείλω να βρίσκομαι έξω δίπλα στο παιδί μου, έστω και γεωγραφικά δίπλα, σε μια
έτσι, προσπάθεια, η οποία ωστόσο οφείλουμε να πούμε ότι είναι μια δική του προσπάθεια και άρα λοιπόν οφείλουμε να είμαστε μακριά. Τουναντίον θα έλεγα ότι όταν είμαστε απ' έξω, το παιδί αγχώνεται ακόμη περισσότερο. Γιατί προσπαθεί με κάποιο τρόπο να μην απογοητεύσει όχι μόνο τον εαυτό του, όχι μόνο το διάβασμα αυτό το οποίο έκανε, να μην απογοητευτεί όχι μόνο από το διάβασμα αυτό που έκανε, αλλά και όλους εμάς τους υπόλοιπους οι οποίοι περιμένουμε και τον αγχώνουμε προσθετικά στο ήδη υπάρχον άγχος το οποίο έχει. Παράλληλα, σε πολλές περιπτώσεις εξίσου προετοιμασμένος είναι και ένας γονέας μαζί με τον. Με το μάθητη, λέει, το διάβασμα είναι το ίδιο σε πολλές περιπτώσεις. Ακριβώς. Γιατί πολλές φορές. Ειδικά στα θεωρητικά. Ειδικά στα θεωρητικά. Πάρα πολλές φορές. Ακριβώς. Στα θεωρητικά μαθήματα υπάρχει γονέας ο οποίος ξέρει καλύτερα την ιστορία σε σχέση με το παιδί από εκεί πέρα. Είναι μια κατάσταση στην οποία επίσης τη βλέπουμε πολύ συχνά. Όπως επίσης έχω ακούσει από γονέα ιστορία στο ότι κάθισε έξω από το εξεταστικό κέντρο και διάβαζε και ο ίδιος. Άλλο βιβλίο, βεβαίως, άσχετο βιβλίο, ούτως ώστε να αισθανθεί ότι με κάποιο τρόπο βρίσκεται δίπλα στο παιδί του. Εντάξει, νομίζω ότι κάποιες συμπεριφορές ξεπερνούν κάποια εσκαμμένα και αγχώνουν, όπως λέγαμε, περισσότερο και τους υποψηφίους. Μάλιστα. Προχωρούμε στον επόμενο πίνακα. Οδηγία τη τελευταία στιγμή. Ήδη είμαστε μια μέρα ουσιαστικά πριν. Κάνω άσκηση. Κάνω 20 λεπτά άσκηση. Βασικό. Όταν λες άσκηση, τι εννοείς? Άσκηση, αερόβια άσκηση. Προπόνηση δηλαδή. Προπόνηση με κάποιο τρόπο, ούτως ώστε λειτουργεί αγχολητικά πάντα η άσκηση βεβαίως και αυτή η ήπια άσκηση. Προφανώς την ήπια άσκηση αυτή δεν τη βάζω δύο λεπτά ή μια ώρα πριν κοιμηθώ. Νωρίς κάνω άσκηση, ήδη είμαστε νωρίς. Όχι στο διάβασμα τη τελευταία στιγμή, το οποίο διάβασμα τη τελευταία στιγμή έχει φανεί. Από έρευνες βεβαίως και από μελέτες ότι είναι αντιπαραγωγικό, είναι αγχωτικό και είναι και από προσανατολιστικό. Δηλαδή μας αγχώνει, μας αποπροσανατολίζει και δεν παράγουμε τίποτα περισσότερο, ειδικά στο διάβασμα της τελευταίας στιγμής. Προφανώς όχι σε καφέ διαγερτικά, δεδομένου του ότι πρέπει να κοιμηθούμε πάρα πολύ καλά, ούτως ώστε να έχουμε τη μέγιστη δυνατή απόδοση. Οργανώνω το χρόνο μου, προφανώς. Πρέπει να οργανώσω το χρόνο μου είτε από τώρα είτε όταν θα βρεθώ στο κρατό μου μπροστά και πρέπει με κάποιο τρόπο να λειτουργήσω σωστά. Ξυπνώ νωρίς, δεν ξυπνώ τελευταία στιγμή, τρέχω. Και προχωρούμε στον επόμενο πίνακα. Τρώω πρωινό. Ο επόμενος πίνακας με το ξυπνώ νωρίς. Λοιπόν, τρώω πρωινό. Φτάνω έγκαιρα. Αποφεύγω τις συζητήσεις του τύπου τι διάβασες. Αυτό το κλασικό αγχωτικό τι διάβασες, το οποίο υπάρχει απ' έξω. Το διάβασες αυτό, το διάβασες. Κρατάς βιβλίο κατά τη διάρκεια της διαδρομής μέχρι να φτάσεις στο σχολείο? Όχι, βέβαια. Όχι, βέβαια. Με κάποιο τρόπο προσπαθείς να απολαύσεις τη διαδρομή και θα έλεγα ότι αυτή τη διαδρομή, η οποία με κάποιο τρόπο θα σε κάνει να ξεχαστείς ή το δυνατόν. Και ακόμα και συζητήσεις στο αυτοκίνητο, οι οποίες υπάρχουν στο αυτοκίνητο των γονέων, όταν το παιδί πηγαίνει βεβαίως με το γονέα, δεν πρέπει να είναι του τύπου τι έχεις διαβάσει αυτό, δεν έχεις διαβάσει εκείνο, ή ρίξε μια ματιά σε αυτό στο τελευταίο, τι σου είπε ο φροντιστής εχθές, για παράδειγμα, πρέπει να διαβάσεις το συγκεκριμένο. Βέβαια, υπάρχει αυτό που λένε όλοι οι υποψήφοι, ότι είχα άγχος έτρεμα και μόλις πήρα τα θέματα μπροστά μου, το άγχος φεύγει. Ακριβώς. Αυτό που οφείλεται. Δεδομένου του ότι ήδη τις περισσότερες φορές λειτουργούμε αυτό που λέμε ιδεολειπτικά ως ένα σημείο. Δηλαδή, τι κάνουμε? Προσπαθούμε να φτιάξουμε σενάρια τα οποία δυστυχώς τις περισσότερες φορές είναι αρνητικά σενάρια. Άρα λοιπόν, ήδη εγώ όταν βρίσκομαι στο σπίτι μου καθισμένος και σκέφτομαι την ώρα των εξετάσεων, έχω φτιάξει ένα πολύ αρνητικό σενάριο. Έχω σκεφτεί πολύ αρνητικά, έχω πάρα πολύ άγχος. Δυστυχώς όμως δεν μπορώ σε εκείνη τη φάση να μπορέσω αυτό το άγχος να καταλάβω το κατά πόσο θα αποδώσω ή δεν θα αποδώσω. Όταν βρίσκομαι στη φάση των εξετάσεων, όταν βρίσκομαι δηλαδή μπροστά σε ένα γραπτό, όλο αυτό έχει φύγει. Γιατί πολύ απλά βρίσκομαι εκείνη τη στιγμή μπροστά στο γραπτό. Το μυαλό μου με κάποιο τρόπο δεν απασχολείται στο τι μέχρι τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή θα κάνω αποτυχία ή μη αποτυχία. Απασχολείται στο πώς θα αποδώσω το μέγιστο δυνατό σε αυτό το οποίο έχω μπροστά μου. Και άρα λοιπόν εστιάζω την προσοχή μου εκεί και έχω το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν το άγχος το οποίο υπάρχει από πριν, τις περισσότερες φορές, πολύ σωστά είπες, πάει περίπατος την ώρα της εξέτασης. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα. Και το τελευταίο είναι πανικός δεν θα περάσει. Ακόμα και αν μου έρθει πανικός, πράγμα το οποίο το έχουμε δει κάποιες φορές, είναι μια διαδικασία, το έχουμε πολλές φορές, που κρατάει λίγα λεπτά της ώρας, το πολύ 5 με 10 λεπτά της ώρας, θα περάσει από μια ένα σημείο και πανικού, μετά. Μια κρίση πούμε. Πανικού εκείνη τη στιγμή θα περάσει από ένα σημείο και μετά, λοιπόν, θα έχω τη δυνατότητα να εστιάσω την προσοχή μου στο γραπτό και να αποδώσω το μέγιστο δυνατό με βάση αυτά που διάβασα και άρα λοιπόν να έχω ή το δυνατό μια καλή εξέταση. Μάλιστα. Προνοούμε στον επόμενο πίνακα. Τι θα γίνει και αν κάτι στραβώσει, αν αποτύχουμε ως ένα σημείο, έτσι? Το ότι συνεχίζω προφανώς την προσπάθεια. Δηλαδή, και αν δεν πάω καλά σε ένα μάθημα, συνεχίζω την προσπάθεια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν έχει σημασία το κατά πόσο ή το πόσο μακριά θα πάει κάποιος. Είναι σημασία το να συνεχίσει να περπατάει, έλεγε ο Βούδας. Έτσι, ήταν κάτι το οποίο νομίζω το ξέρουμε. Το keep walking στα ελληνικά, άψογα ελληνικά, είναι κάτι το οποίο οφείλουμε να το κάνουμε και σε αυτή την περίπτωση.
Προφανώς οι γονείς να μην υπερβάλλουμε στην επιβράβευση, δηλαδή στην επιβράβευση ενός ανθρώπου που δεν έχει πάει καλά. Να μην του λέμε ότι είσαι ο νικητής μου, είσαι ο καλύτερος, με κάποιο τρόπο τα έχεις πάει πάρα πολύ καλά. Γιατί αποπροσανατολίζουμε και δημιουργείται μια δυσαναλογία. Ακριβώς. Ένα ψευδές κλίμα, το οποίο νομίζω ότι και ο ίδιος το καταλαβαίνει, ότι εκείνη τη στιγμή απλά και μόνο ο γονέας προσπαθεί με κάποιο τρόπο να μου τονώσει την αυτοπεποίθηση και δεν είναι πραγματικός. Προφανώς δεν πιέζουμε για αποφάσεις. Δηλαδή, δεν πιέζουμε σε αυτή τη φάση για αποφάσεις, στην περίπτωση που δεν πήγαμε καλά στις πανελλαδικές εξετάσεις. Σίγουρα υπάρχουν και άλλοι δρόμοι και νομίζω ότι ήδη στο 2023 έχουμε πάρα πολλούς άλλους δρόμους, από το να ξαναδώσω, από το να βρεθώ σε κάποιο άλλο ίδρυμα ή να περάσω στη σχολή αυτή που τελικά με διάλεξε η σχολή και όχι τη σχολή την οποία διάλεξα εγώ σε ένα σημείο ή είχα διαλέξει εγώ. Άρα λοιπόν στη συνέχεια να μπορέσω με κάποιο άλλο πλάνο σπουδών να πλησιάσω στο αρχικό μου πλάνο εργασίας το οποίο είχα. Και προφανώς το τελευταίο, το ότι ένα καλοκαίρι περιμένει, τα καλύτερα έρχονται μπροστά, πόσο δε το μάλλον όταν είσαι 18 χρονών. Μάλιστα, αρκεί να μην ξεκινήσει τα φροντιστήρια με τη μία. Το διάβαζα με τη μία. Νομίζω ότι κανένας δεν ξεκινάει τα φροντιστήρια. Να υπάρξει έτσι ένας μήνας. Ήθιστε τουλάχιστον στην περιοχή, στο νησί μας, ήθιστε οι υποψήφοι να φεύγουν προς κάποια νησιά έτσι βορείως ημών. Να ξεφύγουν. Να ξεφύγουν. Σαντορίνη, Πάρος, Νάξος. Έχουν την τιμητική τους τουλάχιστον σε 3-4 μέρες που ξεφεύγουν όλοι οι υποψήφοι λίγος πολύ. Πάρα πολλές οι περιπτώσεις παιδιών πραγματικά που έχουν αποτύχει πανελλαδικές, έχουν αποτύχει πανελλαδικές και έχουν διαπρέψει στη ζωή τους. Και έχουν βρει το νόημα της ζωής μέσα από μια ειδικότητα που πιθανότατα δεν είχαν σκεφτεί καν. Ακριβώς. Στο σχολείο. Οπότε δεν υπάρχει απογοήτευση σε καμία περίπτωση. Και το λέμε και εκ του ασφαλούς και εμείς που έχουν περάσει τα χρόνια από τη στιγμή που δώσαν πανελλαδικές εξετάσεις. Και μία φορά να αποτύχεις και δεύτερη, θα έρθει η στιγμή όπου θα πεις γιατί στενοχωριόμουν, γιατί αγχωνόμουν. Ακριβώς. Και όπου τελικά, ειδικά τώρα πλέον, έχουμε τη δυνατότητα από κάποιον άλλο δρόμο να μπορέσουμε να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Λοιπόν, Νικόλα, να σε ευχαριστήσω πολύ.